Η κυβέρνηση, επειδή δεν θέλει να λύσει το πρόβλημα της ακρίβειας, ξεκίνησε να κάνει λοιπόν επιδοματική πολιτική με ψίχουλα. Έφερε το καλάθι του κακομοιριού, όταν τελείωσε έκανε μειώσεις, λέει, σε 2.000 κωδικούς, γύρω στο 8% μέχρι τις 31 Δεκάτου, και δεν ήταν σε κρέας, φρούτα, λαχανικά ή γάλα. Οι περισσότεροι κωδικοί ήταν είδη σπιτιού, κάτι σκούπες και μανταλάκια. Μια πραγματικά μεγαλόψυχη κίνηση, η οποία καλύπτει μια τεράστια ανάγκη που είχε αυτή η χώρα, ειδικά η έκπτωση 8% στα μανταλάκια. Αυτό δεν είναι πολιτική, είναι τηλεπαιχνίδι που μπαίνει σε κάποια σούπερ μάρκετ και προσπαθείς να βρεις τις προσωρινές εκπτώσεις πριν λήξουν. Η πρώτη πίστα έχει το καλάθι του κακομοιριού και αν την περάσεις πας στο επόμενο level, στην πίστα με τους 2.000 κωδικούς και ξεκινάς και ψάχνεις. Ο στόχος του παιχνιδιού είναι να επιβιώσεις οικονομικά μέχρι το τέλος του μήνα. Οι μεγάλοι ηγέτες, και θεωρώ ότι ο Μητσοτάκης είναι ηγέτης, οφείλει να δώσει λύση. Είναι ένας μεγάλος ηγέτης. Όπως ακριβώς ο Φραγκλίνος Ρούσβελτ έβαλε ρυθμίσεις και θεμελίωσε το κοινωνικό κράτος στη ΣΥΠΑ, έτσι ακριβώς και ο μεγάλος ηγέτης Κυριάκος Μητσοτάκης έβαλε 8% έκπτωση στα μανταλάκια. Ο Καποδίστριας έφερε την πατάτα, ο Μητσοτάκης τα μανταλάκια.